και μάλιστα προτρέχει και τη συνταγματική αναθεώρηση. Έχω την αναθεωρημένη έγκριση του 2008 και λέει ότι και στο μέλλον, όταν έχουμε συνταγματικό δικαστήριο σε περίπτωση που αναθεωρηθεί το Σύνταγμα, και στο μέλλον δεν θα πρέπει το συνταγματικό δικαστήριο να ελέγχει τους σκοπούς και να διαλύει κόμματα. Εσείς ως επιστήμονες μπορείτε να λέτε. Επιστημονική άποψη είναι, που είναι σαφές αυτό που λέτε. Κοινή στην επιστήμη. Μισό λεπτό. Το συνταγματικό δικαστήριο, να ρωτήσω κάτι. Γιατί θα γίνεται τότε, αν είναι αυθαίρετη μία κατασκευή, κυρία Νικολόπουλε, συγγνώμη που ρωτάω. Μπορούμε μετά να το συνταγματικό δικαστήριο δεν θα έχει άποψη. Αυτό που η άποψη σα διαβάζω καλύτερα. Όχι, δεν διαβάζω το μήνυμα του κυρίου Βενιζέλου. Είστε πολιτικό, είστε πλέον. Σα παρακαλώ. Μισό λεπτό. Σα παρακαλώ, κυρία. Το συνταγματικό δικαστήριο δεν θα έχει άποψη για τα πολιτικά κόμματα. Μισό λεπτό. Μια παράκληση. Μην κάνουμε μάθημα συνταγματικού δικαίου. Να κάνουμε πολιτικέ συζητήσει. Σα παρακαλώ. Και του τρει. Σα παρακαλώ. Όχι, δεν ξεκίνησε ο κύριο Νικολόπουλο. Μισό λεπτό, κύριε Νικολόπουλε μου, εμείς εδώ συνταγματολόγοι δεν είμαστε, ούτε μπράβο, θέλουμε να γίνουμε. Μπράβο. Εγώ ρωτώ τον υποψήφιο ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν με απασχολεί η επιστημονική σας. Η επιστημονική σας θέση και τα λοιπά είναι επιστημονική θέση, αλλά είστε πολιτικό πρόσωπο. Ακριβώς. Επομένως, η κριτική που ασκείται από ένα άλλο κόμμα είναι σε σχέση με την πολιτική σας στάση. Πολύ ωραία. Πώς μπορεί δηλαδή ένας επιστήμον ως πολιτικός τέλεχος να υπερασπίζεται θέσεις και έχω υποστηρίξει ότι το οποιοδήποτε φασιστικό μόρφωμα, οποιοδήποτε, σε οποιαδήποτε ιδεολογία, είναι φασιστικό, ό,τι και μόρφωμα, να είναι, αποκλείεται και προσπαθεί μόρφωμα να μειωθεί από τη δημοκρατική νομιμότητα μόνο με μέσα δημοκρατικά, συνταγματικά. Δηλαδή, η ιδεολογία η φασιστική καταπολεμείται ιδεολογικά. Το Σύνταγμα όμως δεν επιτρέπει διάλυση πολιτικών κομμάτων. Σαφές. Ο συνάδελφος Βενιζέλος έχει υποστηρίξει και μια προχωρημένη άποψη ότι και σε μελλοντική αναθεώρηση πάλι το Σύνταγμα να μην μπορεί πολιτικό να ελέγχει σκοπούς και, θα ήθελα ιδεολογία. Να το υποβάλω και να μου το απαντήσετε. Ρώτησα αν κατά τη γνώμη σας κάνατε μια γενική αναφορά ευρύχωρη στα νεοναζιστικά μορφώματα. Εγώ ρωτώ συγκεκριμένα, κατά τη γνώμη σας η Χρυσή Αυγή είναι νεοναζιστικό μόρφωμα? Βεβαίως. Δεύτερο. Είναι και σαφέστατα. Δεύτερο. Είναι κατά την αίσθησή σας την επιστημονική, την νομική και κυρίως την πολιτική εγκληματική οργάνωση? Δεν λέω να βγάλετε καταδικαστική απόφαση, αν είναι κατά την αίσθησή σας, διότι με βάση αυτές τις ενδείξεις έχει κινηθεί και η δικαιοσύνη. Και τρίτον, που είναι σωστό, είναι το ίδιο, είναι στην ίδια κατηγορία, δεν είναι τρίτη ερώτηση. Συνιστά η στάση των στελεχών της ουσία άρνηση της συνταγματικής τάξης? Αυτά θέλω να μου απαντήσω. Συνιστά και τιμωρεί το Σύνταγμα και ο ποινικός νόμος τη συγκεκριμένη πράξη ατόμου ή ομάδας ατόμων. Συγκεκριμένη πράξη. Και δεν τιμωρεί ιδεολογίες οι οποίες, επαναλαμβάνω, καταπολεμώνται όπως πρέπει. Μην μου λέτε τι κάνει το Σύνταγμα. Και εγώ, βεβαίως, χωρίς να είναι έχω σαφές, τις δάφνες της επιστημονικής δικαιώματα και κλιματική οργάνωση, εγώ ρώτησα συγκεκριμένο πράγμα. Από το άρθρο 187α κλπ. Εγώ σας ρώτησα τι κατά τη γνώμη σας είναι Χρυσή Αυγή. Δεν ρώτησα τι προβλέπει το Σύνταγμα. Κατά τη γνώμη μου, είναι εγκληματική οργάνωση. Προσοχή όμως, όχι ολόκληρο το κόμμα. Το συγκεκριμένο ή τα συγκεκριμένα άτομα που θα αποδειχθούν ότι έχουν διαπράξει την ποινική υπόσταση της, το αδικείμενο της εγκληματικής σύστασης, της εγκληματικής οργάνωσης, το άρθρο 187. Όχι ολόκληρο το κόμμα. Τελεία, παρακαλώ, κύριε. Να μείνουμε λίγο σε αυτά, κύριε Νικολόπουλο, να πάμε σε ένα διάστημα όπως είμαστε και επιστρέφουμε. Κύριε Παντζέλη, αλλά μετά.